Υποδέχομαι έναν από τους κορυφαίους, για να μπω κορυφαίο, Έλληνα επιστήμονα που ζει και εργάζεται στις Ηνωμένες Πολιτείες και έχει το μάτι του σε όλο τον πλανήτη. Και λέω κορυφαίος όχι εγώ, αλλά τα επίσημα στάνταρ, οι κατατάξεις. Λοιπόν, είναι ένας επιστήμονας ο οποίος έχει συνεισφορά στην επιδημιολογία, στην κλινική έρευνα, στις κοινωνικές επιστήμες, πολυγραφότατος, σημείο αναφοράς και που λέει τα πράγματα όπως τα έχει με τη δική του οπτική, στην οποία δεν βάζει νερό. Προσέξτε, δεν νερώνει αυτά που λέει. Πολλές φορές δεν ακούγεται ευχάριστο όταν τα λέει. Μετά από ένα διάστημα όμως, του θαύματος, είναι πολύ κοντά σε αυτά που λέει η πραγματικότητα. Τι γίνεται εδώ? Με μεγάλη χαρά υποδέχομαι σήμερα, μετά από πολύ καιρό, τον κύριο Γιάννη Ιωαννίδη. Θέλω να τον ευχαριστήσω. Πρέπει να σας πω ότι αυτό το διάστημα δεν βρίσκεται στις Ηνωμένες Πολιτείες, βρίσκεται στην καρδιά της Ευρώπης, στη Γερμανία, στο Βερολίνο, όπου στείνει ένα αντίστοιχο εργαστήριο σαν και αυτό στις Ηνωμένες Πολιτείες και ερευνητικό κέντρο. Κύριε Ιωαννίδη, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την ευγενική πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ για την ανταπόκριση. Κύριε Ιωαννίδη, έχουμε να συνομιλήσουμε χοντρικά 3 μήνες. Σας άφησα κάπου εκεί το Μάρτιο και σας ξανασυναντώ, παραπάνω δηλαδή, κατά το μήνα Σεπτέμβριο, την τελευταία ημέρα του Σεπτεμβρίου. Και θέλω να μου πείτε αρχικά ποια είναι η εικόνα που έχετε για την πανδημία, τη θνητότητά της, τα κρούσματά της, τα αποτελέσματά της σε παγκόσμια κλίμακα. Η πανδημία έχει εξελιχθεί σε ένα σοβαρότατο πρόβλημα, όπως διαφαινόταν από πολύ νωρίς, και έχει εξελιχθεί σε σοβαρότατο πρόβλημα τόσο λόγω του ιού, όσο και λόγω της αδυναμίας να απαντήσουμε στην πανδημία με έναν τρόπο λογικό, με έναν τρόπο που να μπορέσει να διασφαλίσει να σώσουμε τις περισσότερες ζωές και να ελαχιστοποιήσουμε την βλάβη που προκαλείται στον κόσμο γενικότερα, και στην υγεία και στην κοινωνία και στην οικονομία και σε όλες τις διαστάσεις του πολιτισμού. Αυτή τη στιγμή επισήμως, όπως γνωρίζετε, έχουμε έναν αριθμό κρουσμάτων της τάξης των 34 εκατομμυρίων. Στην πραγματικότητα ο αριθμός των ανθρώπων που έχουν μολυνθεί παγκοσμίως είναι περίπου το 10% του παγκόσμιου πληθυσμού, δηλαδή μάλλον πάνω από 700 εκατομμύρια. Έχουμε περίπου 1 εκατομμύριο νεκρούς με ή από COVID και έχουμε πολλά δεδομένα σχετικά με την θνητότητα του ιού και σχετικά με την συμπεριφορά του ιού στον κίνδυνο που θέτει διάφορες ομάδες ατόμων διαφορετικής ηλικίας με διαφορετικό υπόβαθρο. Σε μια δημοσίευση που έχουμε συγκεντρώσει δεδομένα από 82 μελέτες, που θα δημοσιευτεί σε λίγες μέρες στο επίσημο περιοδικό του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Και σας ευχαριστώ που μας την αποστήλατε. Ναι. Τι λέτε? Λέω και σας ευχαριστούμε που μας... Βλέπουμε η θνητότητα να είναι 0,23% και 0,05% ειδικά στα άτομα κάτω των 70 ετών. Μάλιστα, επειδή οι μελέτες αυτές έχουν γίνει κυρίως σε επίκεντρα της πανδημίας που έχουν μεγάλο φορτίο νοσηρότητας και θανάτων, κυρίως δηλαδή Ευρώπη και Ηνωμένες Πολιτείες, πιθανότατα σε παγκόσμιο επίπεδο η θνητότητα είναι της τάξης του 0,15%, αλλά με τεράστια διαφοροποίηση κινδύνου ανάμεσα σε διάφορες πληθυσμιακές ομάδες. Σε άτομα που βρίσκονται σε γυροκομεία, αν κάποιος μολυνθεί, αν κάποιος τρόφιμος μολυνθεί, η θνητότητα είναι της τάξης του 25 με 30 ή και 40%. Και αυτό το έχουμε δει πλέον και στην Ελλάδα, που είδαμε ότι οι γυροκομεία άρχισαν δυστυχώς να έχουν συσσωρευμένα κρούσματα και θανάτους. Κάποιο άτομο το οποίο είναι πάνω των 65 ετών αλλά κυκλοφορεί στην κοινότητα, σε περίπτωση που μολυνθεί έχει πιθανότητα θανάτου της τάξης του 1 με 2%. Κάποιο νεότερο άτομο έχει πάρα πολύ μικρότερη πιθανότητα και φυσικά παιδιά πρακτικά δεν βλέπουμε θανάτους, με εξαιρετικά σπάνιες εξαιρέσεις σε παιδιά που έχουν σοβαρά προβλήματα υγείας ήδη στο υπόβαθρό τους. Άρα το γενικό ποσοστό, σας διακόπτω για να γίνεται πιο εύληπτο αυτό που λέτε, το γενικό ποσοστό στον πληθυσμό στη θνητότητα θεωρείται ότι είναι εξαιρετικά χαμηλωμένο. Λέτε όμως ότι αν πάω σε μία διαβάθμιση σε στοχευμένες κατηγορίες
είτε είναι οίκοι ευγυρίας, είτε είναι ομάδες με σοβαρά νοσήματα, ανεβαίνει το ποσοστό αντίθετα με μέσες και χαμηλότερες ηλικίες της θνητότητας, σωστά? Ακριβώς. Είναι μία από τις σπάνιες περιπτώσεις στην επιδημιολογία που βλέπουμε τον κίνδυνο να διαφοροποιείται ακόμα και 1000 φορές. Συνήθως στην επιδημιολογία είμαστε ευχαριστημένοι αν μπορούμε να βρούμε καταστάσεις που διαφοροποιούν τον κίνδυνο 1,5 φορά, 2 φορές, 3 φορές, είμαστε πανευτυχείς. Αυτή τη φορά βλέπουμε έναν ιό ο οποίος έχει διαφοροποίηση κινδύνου της τάξης των 1000 φορών, αν συγκρίνουμε ένα παιδί 4 ετών με κάποιο τρόφιμο γυροκομείου 80 ετών. Βλέπουμε λοιπόν ότι μας δίνεται μια ευκαιρία να προστατεύσουμε τις δομές εκείνες, τις περιστάσεις εκείνες και τα άτομα εκείνα τα οποία έχουν τον μεγαλύτερο κίνδυνο και να το κάνουμε πάρα πολύ αποφασιστικά με δρακόντια μέτρα τα οποία θα μας διασφαλίσουν να γλιτώσουμε τον μεγαλύτερο αριθμό των θανάτων που μπορούν να συμβούν. Θα εξακολουθεί να υπάρχει κίνδυνος ακόμα και για νέους ανθρώπους. Μπορεί κάποιος νέος άνθρωπος να μολυνθεί και να έχει μια άσχημη έκβαση. Όταν μιλάμε για περίπου 700 ή και περισσότερα εκατομμύρια ανθρώπων που έχουν ήδη μολυνθεί και που ο αριθμός μπορεί εύκολα να αυξηθεί πολύ παραπάνω, καταλαβαίνετε ότι μέσα σε τέτοιους τεράστιους αριθμούς μπορεί να βρεθούν αρκετοί άνθρωποι νέοι οι οποίοι να έχουν άσχημες εκβάσεις. Σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να αφήσουμε οποιονδήποτε πολίτη απροστάτευτο και σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να πούμε πήγαινε να μολυνθείς επειδή είναι μια απλή γρυπούλα και δεν έχει ανάγκη να την περάσεις κιόλας. Όλους πρέπει να τους προστατεύσουμε, όμως έχει μεγάλη διαφορά το να μπορούμε να κρατήσουμε την κοινωνία, τη ζωή μας, τον κόσμο ανοιχτό, λειτουργικό, να αποφύγουμε τις τεράστιες συνέπειες στην υγεία που θα έχει ένα lockdown για παράδειγμα, έναντι του να στοχεύσουμε να προστατεύσουμε ακριβώς εκεί που πρέπει να προστατεύσουμε. Κύριε Ιωαννίδη, είναι συγκλονιστικά τα όσα παραθέτετε και επαναλαμβάνω ότι είπατε ότι είναι 83 μελέτες η ταύτισή τους, η ταυτοποίησή τους 83 μελετών παγκόσμιας εμβέλειας που σας οδηγούν σε αυτά τα συμπεράσματα ως επιστημονική ομάδα. Θέλω, πιάνοντας το νήμα λίγο πιο πίσω, να σας ρωτήσω, μέχρι σήμερα η αίσθηση, η εντύπωση ή η πεποίθηση που έχετε είναι ότι έχουν αποτύχει τα δημόσια συστήματα ή να μην πω δημόσια, τα συστήματα υγείας, ιδίως στον ανεπτυγμένο κόσμο, ή έχουν αποτύχει να δώσουν πιστικές απαντήσεις οι επιστήμονες? Τι από τα, ή και τα δύο? Νομίζω ότι έχει γίνει μια συγκλονιστική προσπάθεια από πάρα πολλούς επιστήμονες να συγκεντρωθούν δεδομένα, να καταλάβουμε τι συμβαίνει, να βρούμε τρόπους να απαντήσουμε μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα σε μια τεράστια πρόκληση. Θεωρώ ότι η επιστήμη έχει πετύχει πάρα πολλά και θεωρώ ότι υπάρχουν ικανότατοι επιστήμονες, αυτό ισχύει φυσικά και στην Ελλάδα, που έχουν θυσιάσει το χρόνο τους, την προσφορά τους, την τεχνογνωσία τους, προσπαθώντας να δαμάσουν την πανδημία. Η Ελλάδα νομίζω ότι έχει πάρα πολύ καλούς επιστήμονες που προσπαθούν σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι άδικο να θεωρήσουμε ότι μπορούμε να τα μάθουμε και να τα ξέρουμε όλα ή ότι δεν θα χρειαστεί να αναθεωρήσουμε πιθανότατα κάποιες απόψεις που είχαμε αρχικά. Είναι πολύ δύσκολο μέσα σε λίγους μήνες να πετύχουμε να έχουμε ένα εμβόλιο, να πετύχουμε να ξέρουμε τα πάντα, να ξέρουμε ποια είναι τα τέλεια μέτρα τα οποία πρέπει να εφαρμοστούν. Αν δείτε την ιστορία της ιατρικής, ο μέσος χρόνος που χρειάζεται από τη στιγμή που υπάρχει μια νέα ιδέα μέχρι να γίνει μια τυχιοποιημένη ελεγχόμενη δοκιμή φάσης 3, η οποία καθαρά να δείξει ότι κάτι είναι αποτελεσματικό και ασφαλές και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και θα σώσει ζωές. Ο διάμεσος χρόνος είναι της τάξης των 20 με 25 ετών. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ζητάμε από την επιστήμη μέσα σε μήνες να καλύψει μία απόσταση που συνήθως κάτω από λογικές συνθήκες καλύπτουμε σε 20 χρόνια. Πιστεύω ότι έχουμε επιταχύνει τις διαδικασίες και πιστεύω ότι γνωρίζουμε περισσότερα μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα από ό,τι θα συνέβαινε αν ήταν απλώς ένα άλλο πρόβλημα έρευνας που έπρεπε να λύσουμε το πρόβλημα και να βρούμε αποτελεσματικές παρεμβάσεις. Άρα για σας... Οι κυβερνήσεις προσπαθούν να πάρουν μέτρα και προσπαθούν να πάρουν αγωνιωδώς μέτρα πολλές φορές χωρίς να έχουμε ακριβώς όλα τα στοιχεία που χρειαζόμαστε. Φυσικά υπάρχει η αίσθηση του επίγοντος, αλλά πολύ φοβάμαι ότι μέσα σε αυτή την αίσθηση του επίγοντος γίνονται πολύ συχνά σπασμωδικές κινήσεις, λαμβάνονται μέτρα κάθε μέρα, κάθε ώρα αλλάζουν
Και αυτό δημιουργεί μια αίσθηση σύγχυσης και μια αίσθηση κόπωσης και μια αίσθηση αβεβαιότητας στον απλό πολίτη, ο οποίος δεν ξέρει τι πρόκειται να του έρθει αύριο, πώς μπορεί να φτιάξει τη ζωή του, πώς μπορεί να προγραμματίσει τη ζωή του, τι πρέπει να κάνει, πού πρέπει να εστιαστεί, πώς μπορεί να βοηθήσει, ακόμα και αν έχει την καλύτερη θέληση. Και πιστεύω ότι όλοι μας κατά βάθος έχουμε την καλύτερη θέληση να σώσουμε ζωές, όχι μόνο τις δικές μας, αλλά των συνανθρώπων μας, να σώσουμε την κατάσταση γενικότερα. Αν δεν υπάρχει μια σαφής, ήρεμη, νηφάλια στάση και μια αποφασιστική δήλωση ότι αυτά τα πράγματα ξέρουμε και αυτά τα πράγματα δεν ξέρουμε, φοβάμαι ότι μπορεί να οδηγηθούμε σε μια σύγχυση, σε μια όξυνση, σε μια κατάσταση όπου αυτή τη στιγμή βλέπουμε σε μελέτες που γίνονται ότι 60% του πληθυσμού έχει αγχωτική διαταραχή ή κατάθλιψη, 25% των νέων έχουν αυτοκτονικές διαθέσεις. Πρέπει να αποφύγουμε αυτή την καταστροφή. Κύριε καθηγητά, θέλω να σας ρωτήσω, και χαίρομαι για το χρόνο που μας παραθέτετε, γιατί σήμερα νομίζω ότι έχετε μια συγκλονιστική αποτίμηση γεγονότων. Θέλω να σας ρωτήσω, θα φτάσω στο σήμερα. Εσείς, διάβαζα σε πρόσφατες συνεντεύξεις σας και παλιότερες, είστε από αυτούς που υποστηρίζουν ότι περίπου στις 10 Μαρτίου, χοντρικά το λέω τώρα, μπορεί να πέφτουμε έξω κάποια 24 ώρα, το πρώτο κύμα πανδημίας στην Ελλάδα είχε κάνει την κορύφωσή του. Και ξέρετε γιατί σας το υπενθυμίζω αυτό από τις δικές σας δηλώσεις? Διότι η αλήθεια είναι στο πρώτο κύμα φτάσαμε στην Κρήτη, για παράδειγμα, δεν ξέρω αν την είδατε μικροσκοπικά, 2 μήνες περίπου να μην έχουμε κρούσματα σε μια οικονομία και μια κοινωνία που είχε κλειδωθεί όμως ταυτόχρονα. Άρα μήπως κάναμε λάθος? Θυμίζω ότι πιο πολυδιαβασμένη, πολυαναφερόμενη δική σας μελέτη του 2015, αν δεν κάνω λάθος, είναι γιατί οι περισσότερες έρευνες τελικά έχουν λάθη. Μήπως κάναμε λάθος στο timing, να το πω έτσι? Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν πάρα πολλές αναλύσεις που έχουν γίνει στα δεδομένα διαφόρων χωρών και αυτό συμπεριλαμβάνει και την Ελλάδα. Τι συνέβη στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο έχουμε πολύ λίγους ανθρώπους που έρχονται από την Κίνα. Έχουμε γενικότερα λίγους επισκέπτες από οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη σε σχέση με τον υπόλοιπο χρόνο που είμαστε μια χώρα με πάρα πολλούς επισκέπτες μια συνηθισμένη χρονιά. Επίσης, Ιανουάριο και Φεβρουάριο είμαστε μια χώρα που έχει μικρή κινητικότητα σε μια περιοχή προς την άλλη. Είναι λίγοι άνθρωποι οι οποίοι μετακινούνται μέσα στη χώρα. Κατά συνέπεια, το πιθανότερο σενάριο είναι ότι είχαμε ένα πολύ χαμηλό φορτίο με το οποίο ο ιός μας επετέθηκε σε εκείνη την περίοδο. Υπήρχε σχετικά μικρή κινητικότητα έτσι κι αλλιώς και οι άνθρωποι πολύ γρήγορα άρχισαν να βλέπουν αυτές τις φρικιαστικές εικόνες που συνέβαιναν στην Ιταλία μαζί με το τι είχε συμβεί στην Κίνα. Υπήρχε μια γενικευμένη έξαρση αγωνίας και όπως βλέπουμε από τα δεδομένα υπήρχε μια μείωση της κινητικότητας ακόμα περισσότερο πολύ πριν ληφθεί το lockdown. Αν δείτε την καμπύλη των θανάτων και υπολογίσετε ότι χρειαζόμαστε περίπου 23 μέρες κατά μέσον όρο από τους θανάτους να πάμε προς τα πίσω για να δούμε πότε συνέβησαν τα κρούσματα, η κορύφωση του επιδημικού κύματος, του πρώτου επιδημικού κύματος στην Ελλάδα έγινε όντως περίπου στις 10 Μαρτίου. Περίπου 2 εβδομάδες πριν ληφθεί το lockdown. Οι άνθρωποι από μόνοι τους είχαν αποφασίσει να αλλάξουν τη συμπεριφορά τους σε μεγάλο βαθμό και αυτό βεβαίως είναι άξιο επένου, χωρίς να χρειαστεί να γίνει το lockdown. Σε εκείνη τη φάση, 10 Μαρτίου, πιθανότατα είχαμε περίπου 2.000 κρούσματα την ημέρα, ένας αδρός υπολογισμός. Αυτός ο αριθμός είχε πέσει σε μερικές εκατοντάδες την ημέρα όταν έγινε το lockdown και φυσικά μετά βλέπετε ότι δεν είχαμε κρούσματα. Είχαμε πάρα πολύ λίγα κρούσματα. Σε εκείνη τη φάση κάναμε πάρα πολύ λίγα τεστ. Άρα λοιπόν βρήκαμε 2.000 κρούσματα στο πρώτο επιδημικό κύμα, ενώ στην πραγματικότητα με βάση τα δεδομένα που έχουμε τώρα από μελέτες επιπολασμού, πιθανότατα αυτό το πρώτο κρούσμα μέχρι τις αρχές του καλοκαιριού ήταν της τάξεως των 100.000 ατόμων να έχουν μολυνθεί, περίπου 1% του πληθυσμού. Κάναμε περισσότερα τεστ από εκεί και πέρα. Και γι' αυτό βλέπουμε τώρα να έχουμε περισσότερους ανθρώπους που έχουν αυτή τη διάγνωση. Παρ' όλα αυτά εξακολουθούμε να μην κάνουμε αρκετά τεστ. Άρα οι πραγματικές λοιμώξεις είναι της τάξεως μάλλον 1.000 με 5.000 νέες λοιμώξεις την ημέρα, σε αντίθεση με αυτό που βλέπουμε 200 με 400 κάτι κρούσματα να δηλώνονται. Μισό λεπτό κύριε Ιωαννίδη. Κύριε Ιωαννίδη, μισό λεπτό, γιατί αυτό που λέτε είναι πολύ κρίσιμο κατά τη γνώμη μου. Άρα αυτό που ακούμε καθημερινά ως ανακοίνωση είναι τα κρούσματα που έχουν εντοπιστεί
σε όσα επισήμως γίνονται τεστ. Λέτε όμως ότι ο αριθμός δεν είναι αυτός. Είναι πολύ μεγαλύτερος των κρουσμάτων. Ακριβώς. Είναι πολύ μεγαλύτερος και αυτό νομίζω ότι είναι σαφές από όλες τις χώρες όπου έχουν γίνει μελέτες. Πριν λίγες μέρες δημοσιεύτηκε μια μελέτη στο Lancet που ήταν ένα δείγμα ενδεικτικό όλης της επικράτειας των ΗΠΑ. Ο αριθμός των διαγνωσμένων ατόμων ήταν περίπου 12 φορές μικρότερος από τις πραγματικές λοιμώξεις που είχαν συμβεί, παρόλο που στις ΗΠΑ γίνονται πολύ περισσότερα τεστ αναλογικά από ό,τι στην Ελλάδα. Στην Ινδία, μια μελέτη που ανακοινώθηκε πρόσφατα δείχνει περίπου 35 φορές περισσότερα κρούσματα από όσα απλώς καταγράφονται. Άρα λοιπόν στην αρχική φάση, στο πρώτο κρούσμα, πιθανότατα η υποκαταγραφή ήταν της τάξης των 50 φορών, γιατί γινόντουσαν ελάχιστα τεστ, και αυτή τη στιγμή η υποκαταγραφή πρέπει να είναι της τάξης περίπου των 10 φορές περισσότερα τα πραγματικά κρούσματα σε σχέση με αυτά που καταγράφονται. Το πρώτο lockdown που έγινε στην Ελλάδα, αναδρομικά αν το δει κάποιος, είναι πιθανό ότι δεν έσωσε ούτε μία ζωή. Λυπάμαι που το λέω αυτό. Μακάρι να μπορούσα να σας δώσω πιο ευχάριστα νέα, ότι καταστρέψαμε την κοινωνία, καταστρέψαμε την οικονομία, καταστρέψαμε τη χώρα, αλλά τουλάχιστον σώσαμε κάποιες ζωές. Δεν έγινε αυτό το πράγμα, δυστυχώς. Ήταν λάθος? Όχι, δεν ήταν λάθος. Σε εκείνη τη φάση, χωρίς να έχουμε κατάλληλα δεδομένα, χωρίς να έχουμε σχεδόν τίποτα, έχοντας απλώς την εικόνα από την Ιταλία και την Κίνα με αυτή τη σφαγή που συνέβαινε, με μια εικόνα ότι η θνητότητα μπορεί να είναι 3% ή έστω 2% ή έστω 1%, με μια εικόνα ότι ο ιός αυτός διαδίδεται σαν πυρκαγιά. Έπρεπε να γίνει. Δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Αλλά μέσα σε λίγες εβδομάδες είχαμε πολύ καλύτερα δεδομένα και τα δεδομένα αυτά ανέτρεπαν την συντριπτική εικόνα ενός ιού ο οποίος είχε 3% θνητότητα και ο οποίος θα οδηγούσε σε άμεση καταστροφή με 10, 20, 30 χιλιάδες χαμένες ζωές αμέσως μέσα σε λίγες εβδομάδες. Κύριε Ιωαννίδη, να κάνω ένα ερώτημα για να γίνει πιο αντιληπτό στον κόσμο. Λέτε λοιπόν ότι ασφαλώς δεν υπήρχαν άλλα εργαλεία και κυρίως αφού δεν είχαμε και πολλά τεστ, κάναμε το lockdown. Κατά τη γνώμη σας όμως, κατά δεδομένα μάλλον που έχετε και σχηματοποιήσατε γνώμη, σε τίποτα δεν προσέφερε στη μείωση θανάτων. Δικαιούμαι όμως να ρωτήσω, από το καλοκαίρι και μετά, ιδίως τέλη Ιουλίου, Αύγουστο και κυρίως Σεπτέμβριο, έχουμε τέτοιο αριθμό διασωληνωμένων και θανάτων που υπερκεράζει το τι συνέβαινε στο πρώτο κύμα. Μήπως λοιπόν πρέπει να σας ρωτήσω, πώς είστε τόσο σίγουρος ότι το lockdown δεν έπαιξε ρόλο στη μείωση των θανάτων, ή λέτε ότι ακόμη και αν δεν είχαμε lockdown, εξαιτίας της χαμηλής κυκλοφορίας δεν θα είχαμε αυξημένο αριθμό θανάτων? Στην πρώτη φάση, ακόμα και χωρίς το lockdown, εφόσον υπήρχε η συνειδητοποίηση του μέσου πολίτη ότι υπάρχει ένας τεράστιος κίνδυνος, θα πρέπει να προσέξω πάρα πολύ, θα πρέπει να χρησιμοποιήσω την κοινωνική αποστασιοποίηση, θα πρέπει να χρησιμοποιήσω μέτρα υγιεινής, θα πρέπει να αποφασίσω ότι δεν θα εκτεθώ σε κινδύνους, θα πρέπει να προστατεύσω τους δικούς μου, τους ανθρώπους γύρω μου. Αν αυτό συνέβαινε, και νομίζω ότι αυτό εμπεδώθηκε πολύ γρήγορα, θα είχαμε πρακτικά το ίδιο αποτέλεσμα. Στη δεύτερη φάση, σε αυτό που βλέπουμε τώρα από το καλοκαίρι και μετά, η χώρα άνοιξε τα σύνορα, δέχτηκε επισκέπτες, σαν προσπάθεια, είναι κάτι το οποίο το επενώ, γιατί φυσικά η ελληνική οικονομία δυστυχώς είναι μια μονοκαλλιέργεια σε μεγάλο βαθμό τουρισμού και ό,τι συνεπάγεται γύρω από τον τουρισμό. Δυστυχώς ελέγχθηκαν μόνο ένας από τους 8 επισκέπτες που ερχόντουσαν στην Ελλάδα. Λάθος λέτε αυτό. Δυστυχώς ο αλγόριθμος που χρησιμοποιήθηκε ήταν τέτοιος που άφηνε έξω πάρα πολλές χώρες οι οποίες είχαν μάλλον σοβαρότατο πρόβλημα, αλλά δεν είχαν πολλά κρούσματα, ακριβώς επειδή δεν κάναν τεστ. Οι χώρες των Βαλκανίων, για παράδειγμα, με βάση το τι ξέρουμε τώρα, είχαν ενεργότατα επιδημικά κύματα, αλλά απλώς δεν κάναν τεστ, όπως και εμείς. Άρα φαινόντουσαν να είναι μια χαρά. Και κυνηγάγαμε τους Εγγλέζους, οι οποίοι πρακτικά το επιδημικό κύμα είχε σβήσει, αλλά αφήναμε τελείως ελεύθερους τους βόρειους γείτονές μας, οι οποίοι ήρθαν μαζικά για ένα διάστημα στην αρχή του καλοκαιριού. Ένα δεύτερο πρόβλημα είναι ότι ξαφνικά αυτό το αφήγημα της φανταστικής επιτυχίας, της σωτηρίας της χώρας από την πανδημία, η πανδημία έχει τελειώσει, ξεμπερδέψαμε, ήταν τελείως λανθασμένο. Η επιδημία δεν είχε καν αρχίσει. Άρα λοιπόν είχαμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ξεχύθηκαν
σε μεγάλες εκδηλώσεις, με εκατοντάδες άτομα, με συνοστισμό, χωρίς καμία προφύλαξη. Και είχαμε λοιπόν αυτό το δεύτερο επιδημικό κύμα, το οποίο είναι αυτό που βλέπουμε τώρα. Είναι η συνέπεια αυτής της έλλειψης κατανόησης του ποιο ήταν το πραγματικό αφήγημα σε σχέση με το αφήγημα το οποίο σχηματοποιήθηκε για διάφορους λόγους και το οποίο κοινωνήθηκε πάρα πολύ ευρέως. Νομίζαμε ότι η επιδημία είχε τελειώσει, ενώ η επιδημία δεν είχε αρχίσει καν. Είναι συγκλονιστικό. Κύριε Ιωαννίδη, πείτε μου σας παρακαλώ, υποτίθεται ότι θα έβγαινε ένα όφελος από το lockdown, τα μέτρα τα περιοριστικά, δόθηκε χρόνος σε ένα σύστημα υγείας που το ξέρετε από την καλή και την ανάποδη, που όμως οι άνθρωποι του το κρατούν όρθιο, πρέπει να το πω αυτό, παρά τα προβλήματά του. Δόθηκε λοιπόν ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Φτάσαμε όμως τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, να μην έχουμε ξεκαθαρίσει αν θα ανοίξουν, πώς θα ανοίξουν τα σχολεία, λέω ένα παράδειγμα, να μην έχει περάσει, γιατί με αυτά που είπατε στην εισαγωγή της εκπομπής σήμερα, στοχευμένες ομάδες, οίκοι ευγυρίες κτλ., σημαίνει ότι θα έπρεπε να έχουμε ήδη περάσει το θέμα στο πρωτοβάθμιο σύστημα φροντίδας υγείας, που δεν το κάναμε. Και θέλω να σας ρωτήσω, θεωρείτε ότι χάθηκε χρόνος? Δυστυχώς χάθηκε χρόνος. Στην Ελλάδα έχουν χαθεί δεκαετίες στην προσπάθεια να οργανωθεί το πρωτοβάθμιο σύστημα υγείας. Αυτό είναι μια ανοιχτή πληγή, την οποία την ξεχνάμε και απλώς τη βάζουμε στην άκρη, αλλά τώρα τη βλέπουμε ορθάνυχτα μπροστά μας, γιατί είναι κάτι το οποίο μας αφορά άμεσα και οδηγεί σε θανάτους των ανθρώπων μας. Θα πρέπει όσο γίνεται πιο εσφεσμένα, έστω και την τελευταία στιγμή, να οργανώσουμε όσο μπορούμε καλύτερα την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, ώστε να κρατήσουμε την επιδημία όσο γίνεται πιο μακριά από τα νοσοκομεία. Η συντριβή προκύπτει όταν η επιδημία φεύγει από την κοινότητα, έρχεται στα νοσοκομεία, τα νοσοκομεία κατακλείζονται, γεμίζουν από ασθενείς με COVID, οι οποίοι θα μπορούσαν οι περισσότεροι από αυτούς να μείνουν στο σπίτι τους ή να έχουν κάποια σχέση με τον οικογενειακό γιατρό ή τον γιατρό πρωτοβάθμιας φροντίδας, που να επικοινωνούν μαζί τους για να δουν πώς πηγαίνουν. Αν τα νοσοκομεία μας κατακλειστούν, οδηγούμαστε σε ένα καθεστώς που προκύπτουν νοσοκομιακές λοιμώξεις. Έχουμε πλέον ασθενείς που μολύνονται μέσα στα νοσοκομεία. Είναι αυτό που έγινε στο Μπέργαμο, αυτό που έγινε στο Ουχάν, αυτό που έγινε στη Νέα Υόρκη σε μεγάλο βαθμό, με μεγάλο αριθμό υγειονομικών να έχουν μολυνθεί στα νοσοκομεία και μετά να μολύνονται και ασθενείς. Επίσης, οι οικευγυρίες. Η Ελλάδα είναι σχετικά τυχερή ότι δεν έχει πολλούς ηλικιωμένους σε οίκους ευγυρίας. Συγκρινόμαστε με τη Σουηδία, αλλά ο κανόνας στη Σουηδία είναι ότι ο ηλικιωμένος πηγαίνει στον οίκο ευγυρίας. Συγκρινόμαστε με την Αμερική, αλλά η Αμερική έχει περίπου 1,6 εκατομμύρια ανθρώπους σε οίκους ευγυρίας. Ενώ εμείς έχουμε 15-20 και ούτε καν δεν έχω κατορθώσει να βρω κάποιον ακριβή αριθμό, ο οποίος είναι αντικειμενικός. Όμως αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να τους προστατεύσουμε. Πρέπει να έχουμε μαζικούς ελέγχους επανειλημμένα στο προσωπικό και στους τροφίμους, ώστε να βεβαιωθούμε ότι δεν θα έχουμε τις καταστροφές που έχουμε αρχίσει να βλέπουμε σε μερικά γυροκομεία. Επίσης, είχαμε το χρόνο αυτό για να οργανώσουμε την επάρκεια σε κλίνες εντατικής θεραπείας. Βλέπω ότι έγιναν κάποιες προσπάθειες. Ευτυχώς υπήρχαν χορηγοί οι οποίοι προσέφεραν. Αλλά όλα αυτά θα πρέπει να ενεργοποιηθούν, θα πρέπει να τεθούν σε λειτουργία, θα πρέπει να τεθούν σε αρμονική λειτουργία μεταξύ τους. Δεν μπορούμε να περιμένουμε απλώς και να λέμε, που είναι η πραγματικότητα, έχουμε ήρωες Έλληνες γιατρούς στα δημόσια νοσοκομεία. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ήρωες, τους βγάζω το καπέλο και πραγματικά είναι φοβερό το έργο που κάνουν, αλλά τους αφήνουμε αβοήθητους. Τελείως αβοήθητους να παλέψουν με μια πανδημία η οποία αυτή τη στιγμή έχει ένα αβέβαιο προσανατολισμό, ακριβώς γιατί τα μέτρα μας είναι είτε άστοχα είτε μη επικεντρωμένα εκεί πέρα που θα έπρεπε να επικεντρωθούν. Κύριε Ιωαννίδη, έχουμε συνολικά 390 νεκρούς. Από αυτούς οι 119 είναι μόνο το Σεπτέμβριο. Ο αριθμός σε απόλυτα νούμερα μέχρι στιγμής, ξέρω ότι θα μου πείτε, εντάξει κύριε Σαχίνη, είναι ένα δραματικό νούμερο, κρύβονται ανθρώπινες ιστορίες, οικογένειες, χαμένοι άνθρωποι, αλλά σας έχω προσέξει που έχετε πει αλλεπάλληλες φορές ότι την οχταετία 10-18 είχαμε 3.000 θανάτους το χρόνο μόνο από την οικονομική κρίση που έπληξε την Ελλάδα. Δεν το λέτε υποτιμητικά, φαντάζομαι, για τους 390 νεκρούς που έχουμε τώρα, αλλά θέλω να μου το σχολιάσετε πρώτον, και δεύτερον, σας λέει κάτι ότι από τους 390 νεκρούς οι 119 είναι μόνο το Σεπτέμβριο? Κάθε ανθρώπινη ζωή μετράει. Σαν γιατρός θεωρώ ότι κάθε τρίχα ενός ανθρώπου θα πρέπει να την προασπίσω. Δεν τίθεται ζήτημα
το να πούμε ότι μπορούμε να θυσιάσουμε ανθρώπους. Αλλά θα πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί μια χώρα η οποία συντρίβεται από λάθος μέτρα, όπως είναι το lockdown, ουσιαστικά δεν μπορεί να παρέχει υγεία στους πολίτες της, ουσιαστικά θέτει τους πολίτες της σε χίλια μοίρια προβλήματα για την υγεία τους. Βλέπουμε αυξήσεις στους θανάτους από στεφανία νόσο, βλέπουμε καταιγιστικές καταστάσεις στην ψυχική υγεία των ανθρώπων, βλέπουμε θεραπείες που θα έπρεπε να τις πάρουν οι ασθενείς, όπως θεραπείες για καρκίνο ή προληπτικά μέτρα τα οποία ακυρώνονται, δεν μπορούν να συμβούν ακριβώς επειδή δεν έχουμε τη δυνατότητα να τα κάνουμε. Βλέπουμε 1002 προβλήματα τα οποία συντρίβουν την υγεία καθολικά σε όλο τον πληθυσμό. Αφήνω στην άκρη την ανεργία, τους ανθρώπους που καταστρέφεται η ζωή τους, τους ανθρώπους που βλέπουν ότι δεν έχουν μέλλον, τους ανθρώπους που ζουν σε μια κατάσταση κατάθλιψης, άγχους και περιραίουσας αβεβαιότητας. Όλες τις θεωρίες συνωμοσίας που δημιουργούν κοινωνική αναταραχή, με αυτές τις περίεργες θεωρίες ότι ο ιός δεν υπάρχει, ότι τον έφτιαξε ο Bill Gates, ότι θέλει να μας πλασάρει το εμβόλιο, δεν ξέρω τι. Μια εκρηκτική κατάσταση η οποία μπορεί να συντρίψει κυριολεκτικά και την υγεία και τη χώρα γενικότερα. Άρα λοιπόν πρέπει να ασχοληθούμε σοβαρά με την πανδημία. Κάθε ζωή μετράει. Κανένας από τους ανθρώπους που χάνεται δεν περισσεύει. Αλλά για να το πετύχουμε αυτό θα πρέπει να λάβουμε τα σωστά μέτρα. Και τα σωστά μέτρα δεν μπορεί να περιλαμβάνουν μέτρα τα οποία καταστρέφουν και την υγεία και την υποδομή της χώρας. Άρα αυτό που ακούγεται από το πρωί, ότι με τέτοια έκρηξη, με επίκεντρο την Αθήνα, αυτή τη στιγμή σπάει κάθε ρεκόρ η Αθήνα στην Ελλάδα. Ίσως πρέπει να δούμε ένα lockdown, άλλο αυτό πάλι, μερικό, στη χώρα του μερικού, μερική οριοθέτηση, μερική φαλοκρηπίδα, μερική ΑΟΣ, μερικό lockdown τώρα, από τις 8 και μετά να κλειδωθούν όλοι μέσα. Πώς τα ακούτε? Ειλικρινά θέλω να ακούσω έναν κορυφαίο Έλληνα επιστήμονα και επιδημιολογικά αλλά και στην κλινική. Δεν μπορώ να συμφωνήσω με αυτή την τοποθέτηση. Δεν μπορώ να συμφωνήσω ούτε με γενικό lockdown ούτε με μερικό lockdown. Αυτά τα μερικά που συζητιόνται νομίζω ότι είναι ευστράπελα. Δηλαδή ειδικά όταν μιλάμε να περιορίσουμε τις ώρες ή δεν ξέρω τι, αυτό τι σημαίνει? Ουσιαστικά θα οδηγήσουμε τους ανθρώπους να συνοστίζονται ακόμα περισσότερο τις ώρες που θα μπορούν να είναι ελεύθεροι. Άρα θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερο συγχρονισμό, ακόμα μεγαλύτερο πακετάρισμα ανθρώπων σε συγκοινωνίες, σε πλατείες, σε οπουδήποτε μπορεί να πάει κάποιος προσπαθώντας να γλιτώσει από αυτή την κατάσταση που δημιουργείται. Το ολικό lockdown θα ήταν μια πραγματική καταστροφή, θα στήχιζε πάρα πολλές ζωές και σε αυτή τη φάση δεν θεωρώ ότι μπορεί να ανακόψει την πορεία της πανδημίας. Η πανδημία δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να παγώσουμε όλους τους ανθρώπους, να τους πούμε ότι σου κλείνουμε το διακόπτη, είσαι ένα ρομπότ και θα μείνεις παγωμένος εκεί που βρίσκεσαι για 2 εβδομάδες. Δεν συμβαίνει αυτό. Ακόμα και στο καθολικό lockdown ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού, και είναι το ευάλωτο κομμάτι του πληθυσμού, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να δουλέψουν, γιατί αν δεν δουλέψουμε δεν θα μπορέσουμε να φάμε εμείς οι υπόλοιποι που δουλεύουμε από το σπίτι με τον υπολογιστή. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μετανάστες, είναι οι άνθρωποι που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, είναι φτωχοί. Στην Αμερική έχουμε τόσους άστεγους που προσπαθούν να ζήσουν κάτω από τέτοιες καταστάσεις. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πρόκειται να προστατευτούν από ένα lockdown και είναι ακριβώς σε αυτούς που σαρώνει και ανθίζει η πανδημία, δυστυχώς. Με το που θα αρθεί το lockdown, ουσιαστικά είμαστε πάλι στο σημείο 0. Αν πούμε ότι θέλουμε να μείνουμε σε lockdown για 5 χρόνια, γιατί κάπου τόσο πιθανότατα θα διαρκέσει η παρουσία αυτού του ιού πριν, αν ή πώς, δεν ξέρω, γίνει εποχικός και αυτός, θα είμαστε σε lockdown 5 χρόνια. Μπορούμε να το αντέξουμε αυτό? Κάποιες χώρες το συζητάνε ότι ίσως μπορούν να το αντέξουν. Ίσως η Νέα Ζηλανδία το σκέφτεται, για παράδειγμα, που έχει πάρει πολύ αυστηρή στρατηγική, αλλά η Νέα Ζηλανδία είναι στην άλλη άκρη του κόσμου, είναι νησιά αποκομμένα. Μπορεί να πει ότι είμαστε αυτάρκεις, ζούμε με αυτά που έχουμε, έχουμε πρωτογενή παραγωγή, έχουμε βιομηχανία, παράγουμε ό,τι θέλουμε. Η Ελλάδα τι παράγει εκτός από τουρισμό? Τι μπορεί αφύπαρκτα η Ελλάδα να σταθεί και να συντηρήσει τον πληθυσμό της? Όχι για 5 χρόνια, αλλά ακόμα και για λίγους μήνες. Κύριε καθηγητά, θα έρθω στο γενικό, γιατί έχετε μια ολιστική αντίληψη προσέγγισης, την οποία βλέπω ότι αλλάζετε τα κομμάτια εκείνα που η επικαιρότητα τα διαμορφώνει διαφορετικά της πανδημίας. Το παρακολουθείτε, αυτό εννοώ. Θέλω όμως να σας ρωτήσω 2-3 ζητήματα που έχουν γίνει, κατά τη γνώμη μου, με λάθος τρόπο διλημματίσει και την ίδια την κοινωνία. Φερρυπίν, η μάσκα είναι το μόνο μέτρο που έχει μείνει σε όλο τον πλανήτη?
Πιστεύετε ότι αρκεί? Γιατί εκείνα αυτά τα μέτρα τα εφαρμόζει χρόνια. Αρκεί όμως η μάσκα ή διλημματιστήκαμε και στην Ελλάδα και αλλού με λάθος τρόπο? Προφανώς θα μου πείτε χρειάζεται και η μάσκα, αλλά έγινε περίπου η μοναδική λύση. Θα πρέπει να αποφύγουμε τις διενέξεις και τους πολέμους της μάσκας. Βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί συμπολίτες μας και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες που πραγματικά σκοτώνονται μεταξύ τους για τις μάσκες, που πρέπει να φορεθούν, αν πρέπει να φορεθούν, και 1002 άλλα ελάσσονα προβλήματα. Τουλάχιστον εγώ θεωρώ ότι δεν είναι μείζωνα προβλήματα. Η μάσκα γνωρίζουμε ότι είναι αποτελεσματική για κάποιον που έχει μολυνθεί, γνωρίζουμε ότι είναι αποτελεσματική για κάποιον που εκτίθεται σε κάποιον που έχει μολυνθεί, και γνωρίζουμε επίσης από εργασίες που έχουν γίνει και από τη δικιά μου ομάδα και από πολλές άλλες ομάδες ότι ασυμπτωματικοί ασθενείς, άνθρωποι που δεν το ξέρουν ότι είναι μολυσμένοι, μπορούν να μολύνουν άλλους. Άρα δυνητικά κάποιος που δεν έχει συμπτώματα μπορεί να έχει λίμωξη και μπορεί να μολύνει τον άλλον. Ποια είναι η πιθανότητα? Περίπου 1 στους 10 από αυτούς που έχουν μια θετική PCR μπορεί να είναι μολυσματικός. Αν έχουμε ένα πολύ ενεργό επιδημικό κύμα, τότε αν μπορέσουμε να περιορίσουμε αυτές τις αφανείς παρουσίες του ιού χρησιμοποιώντας μάσκες, είναι χρήσιμο. Αν το επιδημικό κύμα έχει πεθάνει, είναι νεκρό, δεν υπάρχει τίποτα, το να φοράς μάσκα είναι περίπου το ισοδύναμο σαν να λες ότι θέλω να βγω με την πέρτα του Ζωρό. Άμα θέλεις έξω να τη φορέσεις. Αλλά δεν έχει νόημα σε εκείνη τη φάση. Σε αυτή τη φάση μιλάμε για ένα κύμα το οποίο φαίνεται να είναι ενεργό. Άρα λοιπόν εκεί ξεκινάει η όλη ιστορία και γιατί πρέπει να χρησιμοποιούμε τις μάσκες. Είναι το μόνο μέτρο. Έχουμε κι άλλα. Μέτρα υγιεινής. Πλύνετε τα χέρια σας, τα πράγματα που λέμε από τότε που ήμασταν μικρά παιδιά. Και αποστάσεις. Η αποστασιοποίηση, η αποφυγή του συγχρονισμού. Δεν είναι η εποχή κάποιος για να πάει σε συγκεντρώσεις των 2.000 ανθρώπων. Δεν είναι η εποχή να ανοίξουμε τα γήπεδα, να μαζευτούν 40.000 στο στάδιο Καραϊσκάκη. Μικρές εκδηλώσεις μπορούν να γίνουν με κοινωνική αποστασιοποίηση. Στο Βερολίνο μπορώ να πάω, για παράδειγμα, στη Φιλαρμονική του Βερολίνου, που ο ένας είναι σε απόσταση 10 μέτρων από τον άλλο. Δεν υπάρχει πρόβλημα με κάτι τέτοιο. Θέλει απλώς κοινή λογική και θέλει αποφυγή το να πούμε ότι ο άλλος που διαφωνούμε μαζί του είναι ηλίθιος. Γιατί βλέπετε ότι κυκλοφορούν αυτοί οι όροι, COVID idiots και mask idiots, η λύθη του COVID, η λύθη των μασκών. Κανένας δεν έχει πιστεί να αλλάξει τη γνώμη του επειδή τον είπε κάποιος άλλος ηλίθιο. Σκεφτείτε το. Δεν πρόκειται να αλλάξει τη γνώμη του αν του πούμε ότι είσαι ηλίθιος. Έχετε απόλυτο δίκιο. Να του δείξουμε ποια είναι τα τεκμήρια, ποια είναι τα σοβαρά επιχειρήματα που έχουμε για να αλλάξουμε τη στάση. Και η πόλωση δεν οδηγεί και πουθενά και αν θέλετε πάει και λάθος στη συζήτηση. Ωστόσο, επειδή το είπατε, φέρατε το παράδειγμα της Φιλαρμονικής στο Βερολίνο. Ναι, αλλά είναι δυνατόν στην Ελλάδα να διατυπώνονται απόψεις σε μικρό χώρο μιας αίθουσας, ξέρετε από ελληνικά σχολεία, ιδίως του αστικού περιβάλλοντος, μέχρι και προκατασκευασμένες λιώμενες αίθουσες μικρές, να λες ότι είναι προτιμότεροι 25 από τους 15, κύριε Ιωαννίδη μου? Αφού εσείς μου είπατε περί συχνοτισμού, ότι πρέπει να τον αποφύγουμε. Καταλάβατε? Θα πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε και να διασφαλίσουμε την εκπαίδευση, γιατί η εκπαίδευση των παιδιών είναι το α και το ω και για το παρόν και για το μέλλον, και ταυτόχρονα να μεγιστοποιήσουμε την προστασία που παρέχουμε. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο για έναν υπουργό ή για κάποιον υπεύθυνο να κάνει θαύματα μέσα σε ένα βράδυ και ξαφνικά να φτιάξει διπλάσιες σχολικές αίθουσες, διπλάσιες σε μέγεθος, διπλάσιες σε αριθμό. Χρειάζονται κάποιες λύσεις όσο γίνεται πιο εφευρετικές, χρειάζεται κάποια κινητοποίηση, να δει κάποιος τι δυνατότητες έχει, πώς μπορεί να μεγαλώσει τον αριθμό των αιθουσών που μπορεί να διαθέσει ή να χρησιμοποιήσει τρόπους διδασκαλίας που να έχουν ένα κομμάτι το οποίο να είναι τηλεεκπαίδευση και ένα κομμάτι με φυσική παρουσία, ή να χρησιμοποιήσει εξωτερικούς χώρους όταν οι εξωτερικοί χώροι εξακολουθούν να είναι διαθέσιμοι, ειδικά σε μια χώρα που το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου έχει πολύ καλό καιρό. Δηλαδή, εντάξει, έχουμε χειμώνα που μπορεί να είναι άσχημος, αλλά τον περισσότερο χρόνο έχουμε πολύ καλές συνθήκες. Θέλει κάποια ευρηματικότητα και νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε τρόπους να βελτιώσουμε την κατάσταση, όχι δια θαύματος, αλλά απλώς με κοινή λογική και κοινότητας τις συνθήκες που υπάρχουν σε κάθε σχολείο, σε κάθε τοποθεσία μπορεί να είναι διαφορετικές. Εκεί πέρα που δεν υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις, εκεί νομίζω οι φορείς θα πρέπει να παρέμβουν ώστε να δημιουργήσουν αυτές τις εναλλακτικές λύσεις. Πάντως καταλαβαίνετε ότι ο κόσμος δεν πείθεται άμα του λες ότι είναι προτιμότερο να είναι 25 παιδιά από 15.
Δεν πείθεται. Γιατί, δεν πείθεται, φυσικά. Μάλιστα. Δεν πείθεται να του λες απαγορεύεται μετά τις 12 και 12 και 10 τα νιάτα να είναι σαν τα τσαμπιά στις πλατείες. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή μεταφέρει το συχνοτισμό αλλού. Είναι το πρόβλημα ότι όταν τα μέτρα και οι προτάσεις που στερούνται κοινής λογικής, τότε η επιστημοσύνη μας πάει περίπατο. Δυστυχώς. Πάω στο άλλο. Είναι πολύ εύκολο να αμφισβητηθούμε. Είναι πολύ εύκολο να αμφισβητηθούμε όταν πραγματικά λέμε ότι ο ιός μόνο μέχρι τις 12 είναι εντάξει, μετά τις 12 αρχίζει και γίνεται πιο επιθετικός. Αυτό φυσικά δεν μπορεί να πείσει κανένα. Δεν μπορεί να πείσει κανένα. Θέλω να μου πείτε και για τη Σουηδία. Θυμάμαι όταν ξεκινήσαμε αυτό τον κύκλο εκπομπών, το είχαμε συζητήσει. Η Σουηδία την πάτησε στους οίκους ευγυρίας και έχετε δώσει την εξήγηση γιατί την πάτησε εκεί. Όμως σήμερα, αν τα βάλω μπρος πίσω προσθετικά, είναι πολύ καλύτερα για την ώρα σε αυτή τη φάση. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει συνέχεια. Και σε επίπεδο αριθμού νεκρών, αν συνεχίσει έτσι στο τέλος του χρόνου, και εννοώ ότι επέλεξε το μοντέλο της ανοσίας στην κοινότητα. Δηλαδή ήταν πιο χαλαροί. Δεν έχουν τις κοινωνικές αποστάσεις, έχουν στο DNA τους, αλλά δεν είχαν lockdown. Μήπως δείχνουν ένα δρόμο ή είναι λάθος να το συζητάμε? Κάθε χώρα είναι κατά περίπτωση. Το έχω πει αρκετές φορές. Η Σουηδία είχε μια πολύ σωστή προσέγγιση από την κοινωνική διάσταση της αντιμετώπισης της πανδημίας. Είχε μια εξαιρετικά λανθασμένη προσέγγιση στην αντιμετώπιση των οίκων ευγυρίας. Τώρα, αυτά τα δύο μπορούν να συμψηφιστούν? Δεν μπορούν να συμψηφιστούν. Νομίζω ότι το παράδειγμα που έδωσε, που μπόρεσε να περάσει τα σωστά μηνύματα στη σωστή τους διάσταση και να κερδίσει την εμπιστοσύνη του πληθυσμού, η Σουηδία μπόρεσε να πετύχει ουσιαστικά με ατομική ευθύνη ένα mini lockdown, το ισοδύναμο ενός mini lockdown, μάλιστα πιο αποτελεσματικό από ένα οριζόντιο lockdown που, όπως είπαμε, καταστρέφει τα πάντα. Οι άνθρωποι κράτησαν την κοινωνική αποστασιοποίηση, οι άνθρωποι πίστηκαν ότι υπάρχει ένας κίνδυνος. Δεν νομίζω ότι ποτέ είπαν ότι θέλουμε να πετύχουμε με το ζόρι την ανοσία της αγέλης. Είναι λάθος να λέμε ότι θέλουμε να μολύνουμε τους ανθρώπους για να τους φτάσουμε σε ένα σημείο να έχουμε ανοσία της αγέλης. Φυσικά όλους πρέπει να προσπαθήσουμε να τους προστατεύσουμε. Απλώς τους προστατεύουμε σε ένα πλαίσιο που δεν διαταράσει συνολικά την κοινωνία, δεν διαταράσει συνολικά τη ζωή μας, τον τρόπο που μπορούμε να συνεχίσουμε να υπάρχουμε σαν άνθρωποι. Στα γυροκομεία ήταν τραγικό το λάθος τους, δεν κάναν τεστ καθόλου, είχαν προσωπικό το οποίο δεν ελέγχθηκε, μάλιστα είχαν και κάποιες διατάξεις που κάποιος στο προσωπικό που είχε συμπτώματα πήγαινε στο γυροκομείο, γιατί αλλιώς δεν θα πληρωνόταν. Καταλαβαίνετε λοιπόν, ήταν μαζική η καταστροφή των γυροκομείων τους και φυσικά, όπως είπα στην αρχή, οι Σουηδοί έχουν πολύ περισσότερους ανθρώπους στα γυροκομεία από ό,τι έχουμε εμείς. Ευτυχώς η ελληνική κοινωνία έχει τους ηλικιωμένους ανθρώπους μέσα στον οικογενειακό χώρο ή τουλάχιστον σε μια κατάσταση που δεν είναι πακεταρισμένη σαν σαρδέλες. Οι συντριπτικές καταστροφές στα γυροκομεία είναι γιατί έχουμε ανθρώπους εξαιρετικά ευάλωτους, ο ένας δίπλα στον άλλον, ο ένας δίπλα στο κρεβάτι του άλλου σε απόσταση 1 μέτρου. Καταλαβαίνετε, είναι σαν να γίνεται ένας πόλεμος και αντί να σπείρεις τους κομάντος να κρυφτούν ο καθένας σε ένα διαφορετικό θάμνο, τους βάζεις όλους μαζεμένους μέσα στο κέντρο που πέφτει ο προβολέας, ώστε να πέσει μία βόμβα να τους καταστρέψει όλους μαζί. Ήταν μεγάλο στρατηγικό λάθος αυτό που κάνανε με τα γυροκομεία. Εξαιρετικό παράδειγμα αυτό που μας δώσατε. Θέλω να σας ρωτήσω, το Σεπτέμβριο, από ό,τι βλέπω εδώ από τα στοιχεία που κατάφεραν συνάδελφοί μου να βρουν, του ΕΟΔΗ, έχουμε αύξηση κρουσμάτων, έχουμε αύξηση διασωλιωμένων, είδαμε τον αριθμό των θανάτων, δεν έχουμε περισσότερα τεστ. Και θυμίζω ότι από την πρώτη στιγμή ήσασταν από τους ανθρώπους που είπατε ότι τα τεστ πρέπει μέρα με την ημέρα να αυξάνονται, να είναι στοχευμένα, να είναι κυλιόμενα, επαναλαμβανόμενα και να μας δίνουν ένα πλήρη επιδημιολογικό χάρτη της χώρας και όσων την επισκέπτονται. Έχετε μία τάξη μεγέθους πώς θα προχωρούσαμε τώρα που είμαστε το δεύτερο κύμα, όπως λέμε, με καλύτερους όρους? Ποιος είναι ο αριθμός ημερησίως που θα έπρεπε να καλύπτεται στη χώρα και δεν σας κάνει εντύπωση η χώρα που συζητάει πάλι lockdown, που βάζει αυστηρούς περιορισμούς στον πολίτη, που λέει ότι είναι η πιο κρίσιμη στιγμή, η ίδια αυτή η χώρα μέσω ΕΟΠΗ δωρεάν και την επίσκεψη δεν καλύπτει ένα τέτοιο τεστ στον πολίτη? Όντως, αυτό είναι ένα μεγάλο έλλειμμα. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε τριπλάσια ή και πενταπλάσια τεστ σε σχέση με αυτά που γίνονται. Θα πρέπει να σκεφτούμε
ότι πολλά τεστ γίνανε τους καλοκαιρινούς μήνες ακριβώς επειδή είχαμε επισκέπτες και παρόλο που δεν τους ελέγχαμε όλους, ήταν τόσοι πολλοί που ακόμα και ελέγχοντας 1 στους 8 πάνω κάτω, έγινε ένας αρκετά μεγάλος αριθμός τεστ στους επισκέπτες. Τώρα δεν θα έχουμε επισκέπτες. Άρα λοιπόν όλο το δυναμικό το οποίο χρησιμοποιήθηκε πρακτικά τους καλοκαιρινούς μήνες για τον έλεγχο επισκεπτών μπορεί να διοχετευτεί για τον έλεγχο πολιτών. Ο έλεγχος μέσα στο εσωτερικό της Ελλάδας εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ ελλειπής. Είναι πάρα πολύ χαμηλός. Και γι' αυτό είναι και ο υπολογισμός που κάνω ότι τα πραγματικά κρούσματα πρέπει να είναι της τάξης από 1.000 μέχρι 5.000 την ημέρα σε σχέση με αυτά που καταγράφουμε επισήμως, πάρα πολύ περισσότερα. Είναι σημαντικό να διορθώσουμε αυτή την έλλειψη όσο γίνεται νωρίτερα. Τα τεστ έχουν μεγαλύτερη αξία όταν μπορείς να τα κάνεις μαζικά σε πολύ πρώιμο στάδιο. Οι χώρες που ήταν οι πιο επιτυχημένες, η Ισλανδία, η Ταϊβάν, η Σιγκαπούρη, κάνανε μαζικά τεστ από πάρα πολύ νωρίς. Όταν τα κάνεις αργότερα και αυτό βοηθάει, δεν είναι ότι δεν βοηθάει, αλλά έχεις χάσει πλέον το παράθυρο όπου μπορείς να έχεις αποφασιστική δράση στο να καταστήλεις το επιδημικό κύμα. Δεν θα σας βάλω να κάνετε πρόβλεψη για την εξέλιξη στο φθινόπωρο. Θα σας ρωτήσω ευθέως όμως με βάση τα στοιχεία που μας δώσατε στην αρχή, που επαναλαμβάνω είναι συγκλονιστικά, είναι ντοκουμέντο. Μου λέτε ότι η συντριπτική πλειοψηφία δεν κινδυνεύει να πεθάνει. Θα μολυνθεί ενδεχομένως ένα αυξητικό κομμάτι, δεν κινδυνεύει να πεθάνει όμως. Σωστά μέχρι εδώ? Πολύ σωστά. Μάλιστα. Υπάρχει όμως, λέτε, μία διαβάθμιση κάποιων κατηγοριών όπου εκεί αυξάνεται εκθετικά ο κίνδυνος να έχουμε και τραγική κατάληξη. Είναι ένα 10% του πληθυσμού αυτό χοντρικά? Νομίζω ότι αν έβαζα 3 κατηγορίες, ναι, θα έλεγα ότι 90% του πληθυσμού θα πρέπει να χρησιμοποιήσει τα σταθερά τυπικά μέτρα που χρησιμοποιούμε σε όλους. Υγιεινή, αποστασιοποίηση και μάσκες στις συνθήκες και περιστάσεις όπου ενδείκνυται. Ένα 10% περίπου είναι άτομα τα οποία πιστεύω ότι θα πρέπει δραστικά να περιορίσουν τις εκθέσεις τους. Δηλαδή? Μιλάνε κάποιοι για lockdown σε 65άριδες. Είναι ακραίο αυτό. Μα μισό λεπτό. Να πει ότι εγώ θα περιορίσω. Κύριε καθηγητά μου, μισό λεπτό. Πατήσατε ευαίσθητη χορδή. Έχετε δίκιο. Ναι. Στα 65 να τον βάλεις μέσα. Στα 67 να δουλεύει όμως για να βγει στη σύνταξη. Δεν κολλάει. Καταλάβατε. Ναι. Για να δούμε τις υπερβολές των συζητήσεων. Νομίζω είναι αστείο να μιλάμε για lockdown στους 65άριδες, γιατί μέσα στους 65άριδες και τους 70άριδες και τους 75άριδες και τους 90άριδες ακόμα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι με εξαιρετική υγεία, με εξαιρετική λειτουργικότητα. Προσωπικά γνωρίζω ανθρώπους 85 χρονών που τρέχουν μαραθώνιο. Και υπάρχουν φυσικά άλλοι οι οποίοι είναι 64 χρονών ή ακόμα και 40 χρονών, οι οποίοι έχουν σοβαρότατα προβλήματα υγείας, μαζικά προβλήματα υγείας. Η ζωή τους και ο θάνατό τους κρέμεται από μια κλωστή. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο η ηλικία, είναι η συνολική αποτίμηση κινδύνου που περίπου ένα 10% του πληθυσμού νομίζω πρέπει περισσότερο από τον μέσο πολίτη να περιορίσει τις εκθέσεις του. Ο κάθε ένας βέβαια έχει τη δικιά του υπευθυνότητα γι' αυτό. Μπορεί κάποιος για παράδειγμα να πει ότι εγώ θέλω να πάω να ανέβω στο όρος Everest. Με το να το κάνει αυτό θέτει τον εαυτό του σε κίνδυνο 1-2% να πεθάνει. Δεν μπορώ να του πω όχι. Αλλά θα πρέπει να ξέρει ότι έχει κάποιο κίνδυνο να πεθάνει αν το κάνει. Ποιος θα του το πει λοιπόν, αυτό του 10% αν δεν έχεις ένα ανεπτυγμένο πρωτοβάθμιο σύστημα υγείας να εντοπίσει ότι ανάμεσα ακριβώς σε 2 εξιντάριδες ο ένας είναι με υγεία που υποφέρει και ο άλλος είναι υγιέστατος. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Χρειάζεται κάποιος να μπορεί να επικοινωνήσει και να κοινωνήσει στον κάθε πολίτη ποια είναι η αποτίμηση του κινδύνου του. Πολλοί θεωρούν, για παράδειγμα, ότι έχουν υπέρταση, παίρνουν κάποιο φάρμακο, την έχουν ρυθμισμένη, ότι αυτό τους θέτει σε κίνδυνο για θάνατο. Δεν έχουμε κάποια τέτοια ένδειξη. Τα δεδομένα από τη μελέτη Open Safely που δημοσιεύτηκαν στο Nature με εκατομμύρια άτομα από τη Μεγάλη Βρετανία δείχνουν ότι το να έχεις απλώς υπέρταση δεν σου αυξάνει καθόλου τον κίνδυνο το να πεθάνεις από COVID-19. Το να έχεις στεφανία νόσο διπλασιάζει περίπου τον κίνδυνο. Άρα εξαρτάται. Αν είσαι κάποιος ο οποίος έχει 0,1% πιθανότητα να πεθάνει, έχοντας στεφανία νόσο πηγαίνει στο 0,2%. Αν είσαι κάποιος που είσαι στο 5% πας στο 10%. Υπάρχει τεράστια διαφορά, αλλά σε πληθυσμιακό επίπεδο είναι ένα 10% του πληθυσμού που πρέπει πραγματικά να προσέξει πάρα πολύ. Και μετά υπάρχουν μερικές δεκάδες χιλιάδες
όπως είναι οι οίκοι ευγυρίας, που εκεί πρέπει η προστασία να είναι πραγματικά δρακόντια. Και μιλάμε για συνεχή επανειλημμένο έλεγχο και για τους ίδιους και για το προσωπικό που τους φροντίζει. Αυτό είναι μια στρατηγική που λέτε τώρα, κύριε Ιωαννίδη. Αυτό είναι στρατηγική τελικώς. Δεν είναι κάθε μέρα να σου κουνώ. Αυτό είναι μια στρατηγική που διατηρεί την κοινωνία λειτουργική, διατηρεί τη ζωή μας σε μεγάλο βαθμό ανέπαφη και αν πραγματικά εφαρμοστεί μπορεί να αποφύγει κάποιος το 80% ή το 90% των θανάτων. Ένα 10 με 20% θα εξακολουθήσουν να συμβούν. Μπορεί να συμβούν σε ανθρώπους που είναι τελείως υγιείς για οποιοδήποτε λόγο. Είναι σαν να μου λέτε μπορούμε να αποφύγουμε να πεθάνει κάποιος από στεφανία νόσο. Δεν μπορούμε. Κάποιοι θα πεθάνουν από στεφανία νόσο. Μπορούμε να διαγράψουμε όλους τους θανάτους από καρκίνο. Δεν μπορούμε. Κάποιοι θα πεθάνουν από καρκίνο. Κάποιοι θα πεθάνουν δυστυχώς από COVID-19. Όμως τουλάχιστον να είναι όσο γίνεται λιγότεροι και προασπίζοντας την υγεία όλων των υπόλοιπων που δεν πεθαίνουν αμέσως, αλλά αν κάνουμε τα λάθος μέτρα θα πεθάνουν αργότερα. Υπάρχει και ένα κοινωνικό θέμα εδώ, γιατί ξέρω ότι σας ενδιαφέρει και η κοινωνική διάσταση. Δεν είστε, να το πω έτσι, μονόχνοτος, επιτρέψτε μου αυτόν τον όρο, επιστήμονας. Και τι εννοώ, μπορούν οι κοινωνίες και για πόσο μπορούν? Μήπως εδώ δόθηκε και η αφορμή για ένα μεγάλο κοινωνικό πείραμα να οδηγούνται μόνο κουνώντας το δάχτυλο και μη εξηγώντας τους και αλλάζοντάς τους, όπως σωστά είπατε, κάθε μέρα, την ίδια μέρα μπορεί να βάλεις και 3 μέτρα. Μπορεί η κοινωνία, νομίζετε, να το αντέξει αυτό στο διηνεκές? Νομίζω ότι η κοινωνία έχει κουραστεί. Για να σας πω την αλήθεια, πλέον προσπαθώ να αποφεύγω να δίνω πολλές συνεντεύξεις, γιατί νομίζω ότι μιλάνε τόσο πολλοί ειδικοί, τόσοι πολλοί κυβερνητικοί, τόσοι πολλοί από κόμματα δεξιά, αριστερά, δημοσιογράφοι, επαΐοντες όλων των θέσεων και επιστημών και παραεπιστημών, που οι άνθρωποι έχουν κουραστεί πλέον. Έχουν κουραστεί δικαιολογημένα. Τα πολλά μέτρα φέρουν κούραση, φέρουν αμφισβήτηση, φέρουν παλινδρόμηση σε καταστάσεις αστάθειας. Πρέπει να το αποφύγουμε αυτό. Υπάρχει αίσθηση στην Ελλάδα διαχρονικά ότι κάποιος υπουργός είναι καλός όταν βγάζει πολλές αποφάσεις, πολλούς νόμους, πολλά διατάγματα, πολλά μέτρα. Πάρτε το φορολογικό κώδικα. Έχει αλλάξει 500 φορές στα τελευταία 10-15 χρόνια. Η ίδια αίσθηση υπάρχει και στα μέτρα για την πανδημία. Ότι αν δεν δημοσιεύσουμε ότι θα πάρουμε 9 μέτρα κάθε μέρα, δεν κάνουμε τη δουλειά μας. Μα δεν είναι όμως στρατηγική αυτό. Η στρατηγική είναι λίγα, σωστά, στοχευμένα μέτρα. Όχι κάθε 3 ώρες είδαμε τα κρούσματα ότι αυξήθηκαν κατά 50, κατά 40, κατά 30, νέα μέτρα στον ορίζοντα. Γιατί έχουμε συγκεκριμένα, στοχευμένα, έμπιστα μέτρα που κερδίζουμε την εμπιστοσύνη των συνανθρώπων μας, των πολιτών, ότι ξέρουμε τι κάνουμε, ότι δεν πανικοβαλόμαστε, ότι έχουμε σχέδιο και δεν το αλλάζουμε κάθε 5 λεπτά. Κύριε Ιωαννίδη, μήπως εδώ είναι και το κλειδί? Διότι εδώ το οργανωμένο κράτος, και έχει ενδιαφέρον, επαναλαμβάνω, δεν είστε μια τυχαία προσωπικότητα στο παγκόσμιο στερέωμα και γι' αυτό ζητάω τη γνώμη σας. Δεν μπαίνετε σε κομματικές, είναι προφανές, δεν σας ενδιαφέρει, ανεξαρτήτως κυβερνήσεων. Όμως το οργανωμένο κράτος μας λέει 1 μέτρο σήμερα. Αν αυξηθεί ο αριθμός, 2ο μέτρο ή και 3ο. Αν πέσει, χαλαρώνει το 1 μέτρο και πάντα στο τέλος επικρέμεται ένα γενικό lockdown. Κάνω λοιπόν την υπόθεση εργασίας ότι αυτό επιλέγει σε 1 εβδομάδα ή σε 3 μέρες το κράτος. Γενικό lockdown. Θέλω να μου πείτε σε τι θα μας ωφελήσει όταν πια ο ιός και η νόσος κάνουν πάρτι στη διασπορά μες στην κοινότητα. Το lockdown σε τι θα μας ωφελήσει? Δεν θα μας ωφελήσει. Νομίζω σαφώς δεν θα μας ωφελήσει σε καμία διάσταση. Δεν μιλάω για την οικονομία, για την κοινωνία, για 1002, μιλάω για καθαρά τη διασπορά του ιού. Δεν πρόκειται να μας ωφελήσει. Και για πόσο θα το κάνουμε, για πόσο να κρατήσει? Με το που θα έρθει, ακόμα και αν μας ωφελούσε, που δεν θα μας ωφελήσει, θα είμαστε πάλι στο ίδιο σημείο. Εκτός αν πούμε ότι υπάρχει το εμβόλιο, το οποίο θα είναι το τέλειο εμβόλιο, το αποτελεσματικό, το ασφαλές, το σίγουρο, το οποίο σε 1 μήνα όλοι θα μπορούν να εμβολιαστούν ή ένα μεγάλο μέρος θα μπορεί να εμβολιαστεί. Μιλάμε για φανταστικές καταστάσεις, για πράγματα τα οποία είναι στον κόσμο των παραμυθιών.
Ο κύριος Γιάννης είναι συνάδελφός σας, συνονόματός σας, και μου λέει: ρωτήστε τον κύριο Ιωαννίδη, σας παρακαλώ, έχει μια εξήγηση επιστημονική γιατί έχει αυξηθεί ο αριθμός των διασωληνωμένων στα ελληνικά νοσοκομεία και ταυτόχρονα έχει αυξηθεί και η τραγική κατάληξη διασωληνωμένων? Σώζονται μεν, λέει, οι άνθρωποι, αλλά σε σχέση με το παρελθόν αυτό που ακούμε είναι να έχουμε καταλήξεις για όποιον διασωληνωθεί. Τα δεδομένα αυτά θα πρέπει να τα δούμε με λίγο μεγαλύτερη προσοχή. Όντως, το ποσοστό των ατόμων που πεθαίνουν αφού έχουν διασωληνωθεί είναι ψηλό. Αλλά είναι κάτι το οποίο υπόκειται σε φυσική διακύμανση, είναι κάτι το οποίο υπόκειται στο πώς κάποιος θα επιλέξει ποιους θα διασωληνώσει, και νομίζω ότι με τον πάροδο του χρόνου γενικώς οι συνάδελφοι της εντατικής θεραπείας τείνουν να διασωληνώνουν λιγότερους ασθενείς. Έχουμε παρατηρήσει στο πέρασμα του πρώτου κύματος ότι διασωληνώθηκαν πάρα πολλά άτομα, τα οποία πιθανότατα δεν χρειαζόντουσαν να διασωληνωθούν, θα μπορούσαν να τα πάνε πολύ καλά, απλώς δίνοντάς τους λίγο παραπάνω οξυγόνο, αλλά όχι να τους διασωληνώσουμε. Νομίζω λοιπόν ότι πλέον είναι πιο επιλεκτική η χρήση της διασωλήνωσης, και αυτό οδηγεί σε έναν πληθυσμό ο οποίος είναι υψηλότερου κινδύνου κατά μέσον όρο να πεθάνει. Δεν θα το έλεγα λοιπόν ότι αυτό είναι συνέπεια ότι ο ιός έχει γίνει πιο επιθετικός, ότι έχει αλλάξει, έχει μεταλλαχθεί. Ξέρετε, υπάρχουν και αυτές τις θεωρίες συνωμοσίας. Είναι πιθανότατα κάτι μεταξύ στατιστικού σφάλματος και αυτό που λέμε συστηματική επιλογή των ασθενών και της αντιμετώπισης τους. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που μου λέτε. Φτάνουμε προς το τέλος. Σας έχω κουράσει, αλλά νομίζω, αν κρίνω εδώ με τα μηνύματα που έρχονται, είναι εντυπωσιακό. Και οι περισσότεροι μου λένε ότι επιτέλους ένας άνθρωπος που αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε μερικά πράγματα, πώς πρέπει να συνδέονται ή να αποσυνδέονται. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω, κύριε Ιωαννίδη, με βάση την αρχική αριθμητική εικόνα και ποσοστών που μας δώσατε, ο αριθμός θνητότητας της πανδημίας θεωρείτε ότι είναι χαμηλός, αλλά αυτό που είναι προβληματικό είναι η ταχύτητα διάδοσης της? Η ταχύτητα διάδοσης είναι όντως ένα σοβαρό πρόβλημα. Όπως σας είπα, πιστεύω ότι περίπου 10% του παγκόσμιου πληθυσμού έχει μολυνθεί και δυστυχώς δεν γνωρίζουμε πού θα σταματήσει. Τα αρχικά μαθηματικά μοντέλα μιλάνε ότι πρέπει να μολυνθεί το 60 με 80%, αλλά έχουμε πολλές ενδείξεις που λένε ότι μάλλον θα είναι μικρότερο το ποσοστό για διάφορους λόγους. Πρώτον, γιατί τα μαθηματικά μοντέλα χρησιμοποιούν την εικασία ότι όλοι αναμειγνύονται σε ίσο βαθμό με όλους τους άλλους ανθρώπους, κάτι που φυσικά δεν ισχύει. Και επίσης έχουμε ενδείξεις ότι υπάρχει κάποια προϋπάρχουσα κυταρική ανοσία σε ένα ικανό μέρος του πληθυσμού, ίσως από εκθέσεις σε προηγούμενους κορονοϊούς. Το δεύτερο κομμάτι είναι η θνητότητα. Η μέση θνητότητα είναι χαμηλή, αλλά υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν τεράστιο κίνδυνο να πεθάνουν. Άρα λοιπόν η θνητότητα δεν είναι μια φυσική σταθερά, σαν να πούμε η σταθερά G της βαρύτητας, που είναι παντού ίδια. Εξαρτάται από εμάς που τελικά θα πέσει η θνητότητα. Αν προστατεύσουμε αυτούς που έχουν μεγάλο κίνδυνο, η θνητότητα θα είναι μικρή. Αν τους αφήσουμε στη μοίρα τους, η θνητότητα θα είναι φρικτή. Άρα λοιπόν από εμάς εξαρτάται πού ακριβώς θα βρεθεί η τελική θνητότητα αυτής της πανδημίας. Ποιο είναι το πιο κρίσιμο πρώτο στοιχείο που εσείς, όταν φτάνουν τα καθημερινά, εβδομαδιαία και μηνιαία report στα χέρια σας, παρακολουθείτε? Ποιο είναι αυτό το στοιχείο? Θα έλεγα ότι ο αριθμός των θανάτων και ο αριθμός των ανθρώπων που βρίσκονται διασωληνωμένοι έχει πολύ μεγαλύτερη αξία από τον αριθμό των κρουσμάτων. Γιατί ο αριθμός των κρουσμάτων... Μισό λεπτό. Και στην Ελλάδα, στο πρώτο κύμα, φαινόταν ότι αυτό έχει αξία. Σήμερα μεγαλύτερη αξία καθημερινά δίνουμε στον αριθμό των κρουσμάτων. Εσείς λέτε όχι. Ο αριθμός θανάτων και διασωληνωμένων... Δεν μου λέει πολλά πράγματα ο αριθμός των κρουσμάτων. Εξαρτάται από 1002 παραμέτρους, πόσα τεστ κάνουμε, σε ποιους τα κάνουμε, αν κάνουμε παρεμβάσεις στην κοινότητα για να ψάξουμε να βρούμε νέα κρούσματα ή απλώς περιμένουμε να έρθουν σε εμάς κάποιοι με συμπτώματα για να ελεγχθούν. Άρα λοιπόν είναι τόσα πράγματα που διαμορφώνουν αυτόν τον αριθμό από πίσω, που δυστυχώς δεν μπορώ να του δώσω μεγάλη βαρύτητα. Αν για παράδειγμα κάποια στιγμή γίνει μαζικός έλεγχος, σε μια μέρα μπορεί να έχουμε 5.000 κρούσματα ή και 20.000 κρούσματα. Απλώς γιατί κάποιος τα έλεγξε μαζικά.
Δεν σημαίνει όμως τίποτα αυτό. Δεν σημαίνει ότι ξαφνικά μέσα σε μια μέρα είχαμε 5-20 χιλιάδες κρούσματα, ενώ την προηγούμενη είχαμε 400 ή 200. Ας κρατήσουμε αυτό που είπατε εσείς από την αρχή, ότι ο αριθμός των πραγματικών κρουσμάτων είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτόν που ανακοινώνεται. Ας μείνουμε εκεί. Μου λένε εδώ πολλοί κόσμος, άρα κατά τον κύριο Ιωαννίδη, ακόμη και το γεγονός ότι σε όλα τα νοσοκομεία έχουμε μονάδες κλινικές COVID, μήπως ήταν λάθος σχεδιασμός? Μήπως θέλαμε αυτούσια νοσοκομεία COVID, ούτως ώστε να μην ανακατεύονται, τα παλιά λιμωδών δηλαδή, να μην ανακατεύονται πληθυσμοί που προσέρχονται στα νοσοκομεία, και μήπως έτσι και τα νοσοκομεία και το προσωπικό όλοι μαζί γίνονται μία ενδυνάμει υγειονομική βόμβα? Θα πρέπει να συμψηφίσουμε το ιδανικό με αυτό που είναι πραγματοποιήσιμο σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Η Κίνα, για παράδειγμα, έριξε πάρα πολλά χρήματα και έχτισε νοσοκομεία μέσα σε χρόνο 0. Δεν ξέρω αν στην Ελλάδα αυτό είναι εύκολο να γίνει. Επίσης, δεν ξέρω αν είναι εύκολο στην Ελλάδα να πούμε ότι θα έχουμε κάποια νοσοκομεία που θα είναι 100% COVID και άλλα τα οποία δεν θα έχουν καθόλου COVID. Σε πολλές περιοχές της χώρας δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια να έχουμε 2, 3, 4, 10 νοσοκομεία και να τα διαχωρίσουμε με αυτόν τον τρόπο. Θα χρειαστεί μια συντριπτική αναδιαμόρφωση του συστήματος υγείας για να επιτευχθεί αυτό μέσα σε διάστημα ημερών και εβδομάδων. Έχει σημασία αυτό που έχουμε διαθέσιμο, το οποίο δυστυχώς δεν είναι αυτό που θα έπρεπε να έχουμε. Το δημόσιο σύστημα υγείας έχει καταρακωθεί διαχρονικά, χωρίς να μιλάω πολιτικά, κομματικά εδώ πέρα. Ναι. Θέμε όλοι γι' αυτό. Δυστυχώς αυτό έχουμε, πρέπει να το ενισχύσουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα και να προσπαθήσουμε να κρατήσουμε καθαρό το νοσοκομείο που δεν είναι COVID από το κομμάτι που είναι COVID σε νοσοκομεία τα οποία συνυπάρχουν COVID και μη COVID τέργες. Υπάρχουν λύσεις, δεν είναι αναγκαίο να δημιουργήσουμε τελείως νέα νοσοκομεία σε χρόνο 0, το οποίο πρακτικά δυστυχώς για τις δυνατότητες της Ελλάδας δεν είναι καθόλου εύκολο. Ο φίλος μου ο Γιώργος σας ακούει από τις ΗΠΑ και μου στέλνει το εξής μήνυμα. Για ρωτήστε λοιπόν τον κύριο Ιωαννίδη. Μέχρι στιγμής ποιος το έχει χειριστεί καλύτερα? Λέει, και ξέρω ότι στην πατρίδα μου στην Ελλάδα μπορεί να ακουστεί ακραίο. Μήπως το έχει χειριστεί καλύτερα ο Τραμπ που κράταγε ανοιχτή την κοινωνία, ή η Ευρώπη που τα κλείσε όλα? Νομίζω ότι δεν είναι ζήτημα ο Τραμπ ή οποιοδήποτε πολιτικός. Γιατί και ο Τραμπ τα έκανε αλλού σαλάτα. Ναι. Κάνανε πολλά λάθη. Οι ΗΠΑ κάνανε πολλά λάθη στη διαχείριση της πανδημίας. Προσωπικά προσπάθησα μαζί με πολλούς άλλους επιστήμονες να πούμε ότι πρέπει να κερδίσουμε τη μάχη των τεστ. Η Αμερική έχασε τη μάχη των τεστ εξίσου άσχημα με την Ελλάδα. Και δυστυχώς η Αμερική δεν είναι η Ελλάδα που τον Ιανουάριο δεν πηγαίνει κανένας από την Κίνα και είναι η ερημιά του Αδάμ στις περισσότερες μεριές της χώρας, ειδικά έξω από την Αθήνα. Η Αμερική είναι μια χώρα η οποία έχει εκατοντάδες διεθνή αεροδρόμια, τρομερή κινητικότητα, φοβερή ανάμειξη πληθυσμών. Άρα λοιπόν, εφόσον χάθηκε η μάχη των τεστ στο πρώιμο στάδιο, παρά τις φωνές και τις δικές μου και πολλών άλλων, μετά τα πράγματα ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι 10% του αμερικανικού πληθυσμού είχε μολυνθεί μέχρι τον Ιούνιο, που έχουμε κάποια σαφή δεδομένα. Άρα, αν το προεκτείνουμε το τι συμβαίνει τώρα, πιθανότατα ένα 20%, 25% του πληθυσμού μπορεί να έχει μολυνθεί μέχρι αυτή τη στιγμή. Είναι τελείως διαφορετική η εικόνα της Αμερικής αυτή τη στιγμή σε σχέση με την εικόνα της Ελλάδας. Η Ελλάδα έχει ακόμα μια ευκαιρία να διαχειριστεί την πανδημία καλύτερα από αυτό το σημείο και μετά. Δεν διαχειρίστηκε καλά την πανδημία στην αρχή, δεν είχε πανδημία στην αρχή. Είχε πολύ μικρό επιδημικό κύμα, τη γλίτωσε. Τώρα όμως είναι που πραγματικά πρέπει να δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Νομίζω ότι είπα την κρισιμότερη φάση. Δεν είχαμε πανδημία στην αρχή, είχαμε ένα μικρό επιδημικό κύμα. Τώρα είναι η ώρα της στρατηγικής. Λέει εδώ ο φίλος ο Γιάννης, το 2003 κάποιοι ευρωβουλευτές στις Βρυξέλλες είχαν ζητήσει lockdown και για το SARS. Μήπως ήταν ένα χρονικό προαναγγελθή σας κατάστασης? Δηλαδή... Γνωρίζουμε ότι οι πανδημίες θα μας χτυπήσουν και θα συνεχίσουν να μας χτυπούν. Δεν ξέρουμε ακριβώς πότε θα έρθει η στιγμή αυτής της κρίσης. Το πρώτο SARS ήταν τελείως άλλο πράγμα. Μιλάμε για έναν ιό ο οποίος είχε μια θνητότητα αστρονομική. Το καλό για μας ήταν ένας ιός ο οποίος δεν μεταδιδόταν τόσο εύκολα και γι' αυτό το γλιτώσαμε, χωρίς τελικά να θρηνήσουμε μεγάλο αριθμό θανάτων.
Ο νέος ιός έχει πολύ πολύ μικρότερη θνητότητα, αλλά διαδίδεται πάρα πολύ εύκολα. Άρα λοιπόν πρέπει να φερθούμε έξυπνα, γνωρίζοντας τις στρατηγικές ικανότητες του κάθε ιού και να θέσουμε τις δικές μας στρατηγικές ικανότητες σαν απάντηση στο τι μπορεί να πετύχει ο ιός απέναντί μας. Πείτε μου σαν επιστήμονας καθαρά, πόσο αισιόδοξος είστε? Το είπατε ότι το εμβόλιο δεν είναι, μακάρι να είναι μια υπόθεση 10 ημερών, γιατί ακούω κάθε μέρα και μία ανακοίνωση, 10 μέρες, 6 μήνες, 1 χρόνο. Εσείς μας είπατε ότι κανονικά αυτές είναι δουλειές που παίρνουν χρόνια, όχι χρόνο. Άρα ο πολίτης πρέπει να είναι επιφυλακτικός με αυτό. Θα έλεγα επιφυλακτικός, αλλά όχι αρνητής. Τα εμβόλια είναι τεράστια κατάκτηση της ανθρωπότητας. Εμβόλια τα οποία έχουν εμπεδοθεί ως προς την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια, όπως το MMR, έχουν αλλάξει δραματικά το τοπίο για σοβαρότατα νοσήματα. Μακάρι λοιπόν να υπάρξει κάτι τέτοιο για τον νέο κορονοϊό. Απλώς η αισιοδοξία θα πρέπει να πηγαίνει μαζί με την επιφυλακτικότητα. Το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μελέτες φάσης 3 δεν σημαίνει ότι έχουμε ασφαλές και αποτελεσματικό εμβόλιο. Σημαίνει απλώς ότι έχουμε το ηθικό δικαίωμα να κάνουμε μελέτες φάσης 3. Τίποτε άλλο. Αν ξέραμε ότι είναι αποτελεσματικό και ασφαλές, δεν θα κάναμε αυτές τις μελέτες, θα το δίναμε ήδη στον πληθυσμό. Αυτό λοιπόν που έγινε με το ρωσικό εμβόλιο, για παράδειγμα, που ήδη από τη μελέτη φάσης 2 είπε σας δίνουμε άδεια να το κυκλοφορήσετε και θα το χρησιμοποιήσουμε, θεωρώ ότι είναι ανεπίτρεπτο. Είναι κάτι ενάντια στην επιστημονική πρακτική. Τα εμβόλια είναι τεράστιες κατακτήσεις, αλλά θα πρέπει να ελέγχονται ενδελεχώς πριν χρησιμοποιηθούν ευρύτερα στον πληθυσμό. Δεν θέλουμε μετά από 6 μήνες, αφού θα δοθεί το εμβόλιο, να έχουμε ένα νέο επιδημικό κύμα από παρενέργειες του εμβολίου, για παράδειγμα. Νομίζω ότι αυτό που είπατε είναι το πιο σημαντικό. Στη φάση 3 σημαίνει ότι μπορώ να προχωρήσω παρακάτω. Δεν σημαίνει ότι είμαι έτοιμος να το βγάλω, θα το πω λαϊκά εγώ κύριε Ιωαννίδη, στην αγορά να αρχίσει να εμβολιάζεται ο κόσμος. Άρα να είμαστε, λέτε, με προσμονή για τα εμβόλια, αλλά να είμαστε και εξαιρετικά υπομονετικοί σε αυτή τη φάση. Κλείνουμε ως εξής, κύριε Ιωαννίδη. Δεν είστε, επαναλαμβάνω, ένα τυχαίο πρόσωπο στη διεθνή επιστημονική κοινότητα. Θέλω να σας ρωτήσω, με την εμπειρία αυτών των μηνών σε αυτή την πανδημία, ποιες είναι οι πρώτες διαπιστώσεις που κάνετε και επιστημονικά και κοινωνιολογικά και για τα συστήματα, και τελικώς εάν θα κοιτάμε μετά από 3-4 χρόνια ενδεχομένως σε κάτι άλλο που θα μας έρθει, μπορεί αυτό να μας φαίνεται ως παιδική ασθένεια λόγω της έκρηξης της πληροφορίας και της τεχνολογίας και της διαπλοκής της με εξουσίες, με συστήματα και μίντια. Υπερτονίστηκε κάτι που είναι ούτως ή άλλως σοβαρό, αλλά δόθηκε και αφορμή συστήματα να βάλουν μπροστά πολιτικές. Πώς το περιγράφετε ως φαινόμενο? Νομίζω ότι η πανδημία είναι ένα stress test για όλες τις διαστάσεις της κοινωνικής μας ζωής, της δημοκρατίας, της ανθρωπότητας, του πολιτισμού της. Δεν υπάρχει κάποια συνωμοσία από πίσω. Ο ιός δεν κατασκευάστηκε, δεν υπάρχει κάποιο σχέδιο να καταλυθούν οι δημοκρατίες, να προκύψουν νέα συστήματα εξουσίας ή οτιδήποτε άλλο. Όμως είναι μια περίσταση όπου έχει προκύψει τόσο μεγάλη αναταραχή, τόσο μεγάλη ευκαιρία για να επαναδιατυπωθούν αξίες, προτεραιότητες, να αλλάξει η ισορροπία δυνάμεων, που ο καθένας παίκτης σε αυτή την περίεργη ασταθή κατάσταση θα προσπαθήσει να κερδίσει ό,τι μπορεί περισσότερο. Βλέπετε ότι υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες, για παράδειγμα, οι οποίες έχουν μαζικά αυξήσει τα κέρδη τους. Για παράδειγμα, στις Ηνωμένες Πολιτείες, η Amazon, η Google, η Facebook, όλες οι ηλεκτρονικές εταιρείες είχαν τεράστια κέρδη από την εφαρμογή του lockdown, γιατί όλοι πλέον γίναμε διαδικτυακοί. Δεν είχαμε φυσική παρουσία πλέον, είχαμε απλώς διαδικτυακή παρουσία. Ταυτόχρονα υπάρχουν πολλοί άλλοι τομείς της οικονομίας οι οποίοι έχουν συντριβεί. Δυστυχώς η Ελλάδα ανήκει κυρίως στους χαμένους, λόγω της δομής της οικονομίας μας και λόγω της δομής που έχουμε χτίσει στη ζωή μας, και ελπίζω αυτό να μην είναι κάτι μακροπρόθεσμο. Το βλέπω με πάρα πολύ μεγάλη ανησυχία το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Θα πρέπει σε αυτό το νέο κόσμο να είμαστε όλοι εναργείς και σε κάποια επιφυλακή, ώστε να διαφυλάξουμε τις ανθρώπινες αξίες μας, τη δημοκρατία μας, την αξιοπρέπειά μας, την αίσθηση αξιοκρατίας, την αίσθηση δικαιοσύνης, την αίσθηση ισότητας. Η πανδημία χτυπάει κυρίως τους αδύναμους, τους πιο παραμελημένους. Θα πρέπει να δείξουμε ότι μπορούμε να σταθούμε σαν άνθρωποι
να ξαναβρούμε τον εαυτό μας σε ένα μεγάλο βαθμό. Είναι μια πρόκληση, μια ευκαιρία ταυτόχρονα. Δεν θέλω να είμαι απεσιόδοξος. Πιστεύω στον άνθρωπο, πιστεύω στις δυνατότητες του και δεν θέλω να πιστέψω ότι θα οδηγήσουμε τον εαυτό μας μέσα στο καλάθι των σκουπιδιών μαζί με τους ανθρώπους μας. Θα δούμε όμως τι θα συμβεί. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Τολμώ να σας ρωτήσω, είπα η τελευταία, αλλά τολμώ να σας ρωτήσω ακούγοντάς σας έτσι στον επίλογο σας. Μήπως εδώ υπάρχει και ένας κίνδυνος σε αυτό που παλιότερα ο Orwell ή ο Huxley το περιγράφαν ως την απόλυτη νέα σκέψη? Διότι εδώ τείνει να καταργηθεί η επιστημονική διαφωνία σε δημόσια θέα. Αφήστε τι γίνεται ιδιωτικά. Η επιστημονική διαφωνία, η επιστημονική κριτική. Υπάρχει η μία αλήθεια που είναι σε μια συντριπτική πλειοψηφία και δεν αμφισβητείται. Και προχωράμε με αυτό. Μήπως κρίνεται και αυτό στο πεδίο το δικό σας πια? Γιατί εγώ ξέρω ότι η επιστήμη προχώρησε με αμφισβητήσεις και ερωτήματα. Δεν προχώρησε μονολυθικά. Όλα κρίνονται. Το καλό με την επιστήμη είναι ότι αργά ή γρήγορα νομίζω βρίσκει την αλήθεια. Απλώς το ζήτημα είναι ότι εδώ πρέπει να τη βρούμε γρήγορα. Δεν έχουμε πολύ χρόνο για χάσιμο και για να τη βρούμε γρήγορα χρειαζόμαστε πραγματικά όλες τις φωνές, όλες τις απόψεις, όλα τα δεδομένα. Δεν μπορούμε να εξαλείφουμε δεδομένα που δεν μας αρέσουν, δεν μπορούμε να αποσιωπούμε φωνές που δεν συμφωνούμε μαζί τους. Προσωπικά χαίρομαι να βλέπω συναδέλφους να μου λένε «Κύριε Ιωαννίδη, είστε τελείως λάθος». Είναι οι ευεργέτες μου. Παρακαλώ πείτε μου που έχω λάθος. 1000 ευχαριστώ, βρήκα το λάθος τώρα και το διορθώνω. Νομίζω ότι έτσι πρέπει να προχωράει η επιστήμη. Με μια συνεχή αναζήτηση να βελτιώσουμε τα δεδομένα μας, να βελτιώσουμε τα συμπεράσματά μας, να βελτιώσουμε τη δυνατότητά μας τελικά να προσφέρουμε στην κοινωνία, στον άνθρωπο, στον ασθενή. Δεν είμαι απογοητευμένος. Πιστεύω ότι αυτό η επιστήμη και το πετύχαινε και θα το πετύχει. Απλώς περνάει μια κρίσιμη περίοδο που υπάρχει πολύ άγχος, πολύ αγωνία, πολύ θυμός, πολύ απελπισία και όλα αυτά μεταφράζονται ακόμα και μέσα στην επιστήμη που θα έπρεπε θεωρητικά να είναι κάτι αντικειμενικό και ουδέτερο και ψύχρεμο. Δυστυχώς δεν είναι ούτε ψύχρεμο, ούτε ουδέτερο, ούτε αντικειμενικό πολλές φορές, ειδικά στις μέρες μας. Κύριε Ιωαννίδη, θέλω να σας ευχαριστήσω για την εξαιρετική τιμή να υπερβείτε και το χρόνο που μπορούσατε να διαθέσετε. Θέλω όμως να τονίσω ότι για μένα είναι μια εξαιρετικής ποιότητας συζήτηση από πλευρά σας. Τα ερωτήματα μπορεί να είναι απλοϊκά και για μας αποτελείται έναν από τους Έλληνες, δηλαδή έναν οικουμενικό άνθρωπο επιστήμονα, κόσμημα. Και μόνο τρόπος που το προσεγγίζετε. Σε πολλά μπορεί να συμφωνεί κάποιος μαζί σας, μπορεί να διαφωνεί. Και μόνο ο τρόπος που τα εκφέρετε είναι εντυπωσιακός. Σας ευχαριστώ ειλικρινά. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θεωρώ ότι απλώς είμαι ένας ερευνητής ανάμεσα στους 20 εκατομμύρια ερευνητές που παλεύουν αυτή τη στιγμή να κάνουν έρευνα. Ελπίζω να μην χάσουμε αυτό το παιχνίδι της αλήθειας. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα.